110 χρόνια ενεργού εθελοντισμού στις γειτονιές της πόλης γιορτάζουν οι πρόσκοποι Θεσσαλονίκης με ένα εορταστικό διήμερο στη νέα παραλία που από σήμερα γέμισε με χρώμα, χαμόγελα, περιπέτεια και ατελείωτο παιχνίδι για μικρούς και μεγάλους. Πιο δυνατή στιγμή θα μπορούσε να είναι η τελευταία βοήθεια στους Ουκρανούς παλινοστούντες που είχαν έρθει εδώ, οι οποίοι οδηγούσαν 5 μέρες και ήταν κάποια μωρά παιδιά τα οποία όταν ήρθανε δεν μας κοιτούσαν καν στα μάτια. Όταν φεύγανε, κλαίγανε γιατί είχαμε περάσει ωραίες στιγμές. Συγκινείται ο Περιφερειακός Διευθυντής Προσκόπων Θεσσαλονίκης όταν θυμάται μια δυνατή εμπειρία που έζησε στα 40 χρόνια που ανήκει στο σώμα. Υποσχόμαστε στο Θεό και στην πατρίδα να βοηθούμε κάθε άνθρωπο και σε κάθε περίσταση και να τηρούμε τον νόμο των προσκοπών. Από το 1914, παιδιά κάθε ηλικίας και ενήλικες εθελοντές παίζουν το προσκοπικό παιχνίδι σε πάνω από 30 περιοχές της Θεσσαλονίκης με μοναδικό σκοπό να κάνουν τον κόσμο λίγο καλύτερο. Δίνουμε το ερέθισμα να ανακαλύψει μόνο του το παιδί το πού έχει έφεση, το πού μπορεί να αναπτυχθεί, το πού μπορεί να τον βοηθήσει στη μετέπειτά του ενήλικη ζωή. Μετά από 18 χρόνια προσκοπισμού νομίζω ότι προσωπικά αυτό που έχω καταφέρει είναι να αποκτήσω δεξιότητες για μια ζωή, φιλίες για μια ζωή. Ο προσκοπισμός είναι μια ιδεολογία. Με αφορμή τον εορτασμό των 110 χρόνων προσκόπων Θεσσαλονίκης, το Σαββατοκύριακο 19 και 20 Οκτωβρίου, η νέα παραλία γεμίζει με χρώμα, χαμόγελα, περιπέτεια και ατελείωτο παιχνίδι για μικρούς και μεγάλους.